Σήμερα θα δούμε δύο ιδιαίτερες συναρτήσεις της ByRow και ByColumn. Ουσιαστικά κάνουν αυτό που λέει και το όνομά τους, διαβάζουν ένα array, γραμμή-γραμμή ή στήλη-στήλη. Οπότε για αρχή πάμε να φτιάξουμε τον πίνακα που θα χρησιμοποιήσουμε. Άρα ας πούμε ότι έχει 3 στήλες και ότι θα χρησιμοποιήσουμε 5 γραμμές, οι οποίες θα έχουν κάποιες random τιμές. Άρα, αν πούμε rand between 10 με την τιμή 30, και πατήσουμε Ctrl Enter, παράγουμε τις τιμές, κάνουμε Ctrl Copy, Ctrl Alt V values και έχουμε τώρα φτιάξει ένα δείγμα τυχαίο. Οπότε εδώ τι θα κάνουμε, θα πάμε να αφαιρέσουμε κάποιες τυχαίες τιμές για να κάνουμε κάποια άσκηση. Τι άσκηση? Εδώ όταν έχουμε κάποιον πίνακα, σκεφτείτε τώρα αυτό σε έναν πιο μεγάλο πίνακα με πολύ περισσότερα δεδομένα, υπάρχουν δύο τρόποι να κάνουμε ένα sanitation των δεδομένων. Ο ένας τρόπος είναι να εξαιρέσουμε όσες γραμμές έχουν έστω και ένα κενό στις μεταβλητές μας ή να εμπλουτίσουμε τις γραμμές με τον μέσο όρο των τιμών. Τι εννοώ με αυτό? Αν θα πάμε στο table totals row και θα πω φέρε μου το average, ένας τρόπος θα ήταν να βάλω στα κενά εδώ 20,5, εδώ 23,3 κτλ. Και εδώ 22,75. Πάμε να δούμε λίγο πώς θα κάναμε αυτή την άσκηση. Για αρχή θέλουμε να υπολογίσουμε τους μέσους όρους για να μπορέσουμε να τους εκμεταλλευτούμε. Εδώ λοιπόν θα το κάνουμε με μια συνάρτηση που λέγεται ByColumn. Η ByColumn παίρνει ένα array, στην προκειμένη θα πάρει τα δεδομένα του table 1 και εδώ εφαρμόζουμε μια lambda function. Έτσι δουλεύει αυτή η συνάρτηση. Οπότε στη lambda function τι θα πούμε? Ότι θα πάει να διαβάσει η ByColumn γραμμή-γραμμή των table 1. Άρα ας πούμε κάτι για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε στο μέλλον τι γράψαμε εδώ, ότι θα διαβάσει column by column. Τώρα εδώ οποιοδήποτε όνομα θα μπορούσαμε να βάλουμε, δεν χρειάζεται να βάλουμε το COL. Και τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε average για ενός στοιχείου, του στοιχείου call, που είναι η μεταβλητή μας. Κλείνουμε την παρένθεση για τη lambda και κλείνουμε και την παρένθεση για το ByColumn. Πατάμε Enter και μας έχει φέρει το ίδιο αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, τι θα θέλαμε να κάνουμε? Θα θέλαμε να κάνουμε έναν έλεγχο και όπου είναι κενό το κελί να παίρνει την τιμή. Άρα θα βάζαμε ένα if πρακτικά και θα λέγαμε αν το table 1 είναι κενό, άρα αν το table 1 είναι ίσο με διπλαυτάκια το κενό χαρακτήρα, τότε δώσε μου ό,τι υπολόγισα από πάνω. Και για να κάνουμε reference θα πατήσουμε F δίεση για να πάρει το spill function. Αν όχι, δώσε μου την τιμή που υπάρχει. Δώσε μου ό,τι έχεις. Πατάμε Enter και αμέσως μας έχει εμπλουτίσει τον πίνακα με τα στοιχεία που θέλαμε, στη λογική που τα θέλαμε. Αν θέλαμε να το κάνουμε σε μία φόρμουλα, θα μπορούσαμε να πάρουμε πολύ απλά αυτή τη φόρμουλα και να αντικαταστήσουμε το F2 σε αυτό εδώ το σημείο, βγάζοντας το ίσο και διώχνοντας την από πάνω συνάρτηση, βλέπουμε ότι τα αποτελέσματά μας έχουν έρθει κανονικά και θα μπορούσαμε να πάρουμε και τα headers του πίνακα, οπότε να πούμε table 1 με μια αγκύλη, headers, πολύ ωραία, κλείνουμε την αγκύλη και είμαστε έτοιμοι. Οπότε θα μπορούσαμε να πάρουμε το ίδιο formatting που έχουμε εδώ, format painter, για να έχουμε το τελικό μας αποτέλεσμα έτοιμο να τροφοδοτήσει έναν άλλον πίνακα ή έναν άλλον υπολογισμό χωρίς να επηρεάζουμε τα αρχικά μας δεδομένα. Πάμε να δούμε τώρα την ByRow function. Τι μπορεί να μας κάνει η ByRow function? Μπορεί να ελέγξει γραμμή-γραμμή για κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο. Εμείς εδώ στο συγκεκριμένο κριτήριο θα θεωρήσουμε πλήρεις τις γραμμές που έχουν όλες τις τιμές και μη πλήρεις αυτές που έχουν έστω και ένα κενό. Πώς θα το κάναμε αυτό? Αν πηγαίναμε γραμμή-γραμμή, θα πιάναμε ας πούμε την πρώτη γραμμή και θα λέγαμε αυτή η γραμμή
είναι ίση με το κοινό. Εδώ θα μας έκανε ένα spill και θα μας έκανε ένα κελί, δεύτερο κελί, τρίτο κελί, false. Αν θέλουμε να δούμε ότι υπάρχει έστω και ένα true, δηλαδή ας πούμε στην από κάτω γραμμή, ώστε έστω και ένα true, θα μπορούσαμε να κάνουμε wrap αυτή τη συνάρτηση μέσα σε μια OR function. Τι κάνει αυτό? Αν βρει έστω και ένα true, υπερισχύει και μας φέρνει το αποτέλεσμα. Άρα εδώ μας λέει ότι είναι πλήρης η πρώτη γραμμή και μας λέει ότι δεν είναι πλήρης η δεύτερη. Αν τραβήξουμε τη φόρμουλα άλλες γραμμές κάτω, μας δίνει και τα υπόλοιπα αποτελέσματα για τις άλλες γραμμές. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να βασιστούμε σε αυτό και όταν είναι αυτό false, να κρατάμε την γραμμή. Άρα, εδώ μπορούμε να πάρουμε τη συνάρτηση filter και να πούμε filter το table 1, όταν δεν ισχύει, άρα not, αυτό εδώ. If empty, τίποτα, να βάλουμε ένα κενό χαρακτήρα και έτοιμος. Οπότε εδώ, στα γρήγορα, μας έφερε την πρώτη γραμμή και την τελευταία. Γιατί αλλιώς, ας πούμε, αν θα πηγαίναμε στο χέρι, θα έπρεπε να κάνουμε filter εδώ, έξω τα blanks, filter εδώ, έξω τα blanks, και αν ήταν και σε κάποια άλλη γραμμή θα έπρεπε να κάνουμε 3 filters. Το οποίο εδώ το γλιτώσαμε και κερδίσαμε πολλά βήματα. Αντίστοιχα, αυτή η φόρμουλα μπορεί να γίνει σε μία γραμμή, ανταλλάσσοντας λίγο αυτό το κομμάτι. Οπότε, πώς μπορούμε να ελέγξουμε γραμμή-γραμμή για το OR, να φτιάξουμε μια ισοδυναμία εδώ? Μπορούμε να πούμε ότι φέρουμε μια συνάρτηση που να λέγεται σειρά της by row, θα διαβάσει το table 1 και τι θα κάνει? Θα εφαρμόσει μια lambda function, όπως εφαρμόσαμε και πριν. Οπότε, στο lambda function, επειδή διαβάζουμε γραμμή-γραμμή, ας γράψουμε εδώ πέρα για να θυμόμαστε το row. Δεν είναι απαραίτητο να γράψουμε τους συγκεκριμένους χαρακτήρες, μπορούμε να βάλουμε ό,τι όνομα θέλουμε. Και τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε not or row. Και το row θέλουμε να είναι ίσο με το κενό χαρακτήρα, κλείνουμε το or, κλείνουμε το not, κλείνουμε το lambda και κλείνουμε το by row. Οπότε εδώ μας έχει φέρει τις ακριβώς αντίθετες τιμές για να μπορέσουμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Οπότε αν εδώ ανταλλάξουμε αυτό εδώ το κομμάτι με αυτήν εδώ τη συνάρτηση τη spill, κάνουμε το αποτέλεσμα το ίδιο. Και αν πάρουμε την ίδια τη συνάρτηση από εδώ για να μειώσουμε τις συναρτήσεις που βάζουμε στα κελιά μας, για να έχουμε ένα single cell reference, βάζουμε το ίδιο εδώ, έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα και πλέον με ασφάλεια μπορούμε να σβήσουμε αυτό και να φέρουμε τα κελιά μας λίγο πιο αριστερά, να μορφοποιήσουμε όπως μπορεί να θέλουμε να μορφοποιήσουμε. Οι συναρτήσεις είναι εδώ οι ίδιες και αντίστοιχα format painter και να φέρουμε όσες είναι πλήρες γραμμές. Οπότε εδώ είναι για ένα σενάριο sanitation πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το by call και το by row δυναμικά και να εκμεταλλευτούμε τις lambda function για τον καθαρισμό των δεδομένων μας ή την προετοιμασία κάποιου επόμενου report.